Ξέρεις πού χρησιμοποιούμε την ισορροπία κάθε μέρα? Παντού. Όταν περπατάω στο πεζοδρόμιο, στο χώμα, πρέπει να προσέχω. Η ισορροπία με βοηθάει να μην σκοντάψω. Όταν περπατάω στη βροχή, το έδαφος γλιστράει. Αν δεν κρατήσω σωστά την ισορροπία μου, μπορεί να πέσω. Όταν κουβαλάω πράγματα με ένα καλάθι ή πολλά βαριά κουτιά, ή προσπαθώ να σταθώ πάνω σε μια μπάλα, πρέπει να κρατήσω το σώμα μου σταθερό. Όταν κρατάω έναν δίσκο με φαγητό στην τραπεζαρία, δεν θέλω να πέσουν τα πιάτα. Πρέπει να περπατήσω προσεκτικά. Όταν κουβαλάω ψώνια από το σούπερ μάρκετ, οι σακούλες είναι βαριές. Αν ισορροπήσω καλά, δεν θα πέσω. Όταν ανεβαίνω μια σκάλα για να φτάσω κάτι ψηλά, αν δεν σταθώ σωστά, μπορεί να χάσω την ισορροπία μου. Όταν φοράω κάλτσες, χρειάζομαι ισορροπία. Όταν περπατάω σε χώμα ή γρασίδι στο πάρκο, όταν κάνω κατακόρυφο, η ισορροπία με βοηθάει να μην γλιστρήσω. Όταν περπατάω σε πολυσύχνα στο δρόμο, πρέπει να κρατάω την ισορροπία μου για να μην πέφτω. Η ισορροπία είναι δύναμη. Με την ισορροπία μπορώ να κάνω πράγματα μόνος μου στο σπίτι, στο σχολείο, στην πόλη. Με βοηθάει να ζω μόνος μου, να νιώθω σίγουρος και να κάνω πράγματα κάθε μέρα. Και το καλύτερο, μπορώ να τη βελτιώσω με εξάσκηση.